Να το σας. Καλημέρα, μην αδιάβαστο να το μάθουν όλοι. Τελικός κυπέλλου έφτασα Τετάρτη, 17 Μαρτίου, 6 ώρα στο γήπεδο του Ατρομήτου. Απόλλωνας Μήνης Ελπιδοφόρος. Πάμε για την κούπα, Απόλλωνάρα. Δεν κοιμάμαι, Μάικ. Βάμος, Αλάλια, βάμος. Καλημέρα ρε Μάλια, ΑΟ Μυκόνο Απόλλων Σμύρνης 1-2. Ωραίο, Απόλλων μέσα στη Μύκονο. Μπράβο, ούτε θαλασσοταρακή ούτε τίποτα. Καμποφόρτο και Απόλλωνας. Μπείτε στο φόρουμ λέει του www.apollonistis.com για να δείτε φωτό από την απόβαση στη Μύκονο. Τι έκανε ρε με τον Απόλλωνα. Καλημέρα ρε Μάλια, ντέρι πέρα τα παλιά λέει Αθηναϊκός Απόλλων 0-1, 12 συνεχόμενες νίκες του την Μπαρσελόνα. 2 βαθμοί και ανεβαίνουμε, Απολωνάρα δεν κοιμάμαι, Μάικ, βάμος Αλάλια, βάμος. Έχει 10 βαθμούς από το δεύτερο Ελπιδοφόρο. Άρε καρούλια. Όχι, ο coach θα λέει. Ο coach. Στο first δεν αναφέρουν το όνομα. Ο coach. Ο Απόλλωνα. Καλημέρα ρε Μάλια, Απόλλων Σμύρνης Ολυμπιακός Λιωσίων λέει την Κυριακή. 2 του μήνα μετά την Πρωτομαγιά δηλαδή. Ώρα 5 στη Ριζούπολη. 2 του μήνα μετά την Πρωτομαγιά. Μόνο εσύ. Για να ξέρω πώς να μην μπερδευτεί. Όλοι στη Ριζούπολη να μην λείψει κανείς 5 ώρα. 2 βαθμοί και ανεβήκαμε! Καλημέρα ρε Μάλια, σήμερα στην Κορ, σελίδα 37, αφιέρωμα στον Απόλλωνα, στο topic λέει με τα γουριά, γράφει για μένα Απόλλωνάρα, δεν κοιμάμαι, Μάικ, είμαι ένας από εσάς. Α, για να ξαναδούμε το Μάικ, τον έχει και φάτσα. Όχι, ή μόνο το όνομά του γράφει. Μόνο το όνομά του. Σελίδα 37 λέει. Αφιέρωμα στον Απόλλωνα που ανέβηκε γάμα εθνική ο Απόλλων. Τώρα ρε, δεν το διάβασα ρε. Τα γουριά. Να τον έχει, νούμερο 4. Ο Μάικ φοράει πάντα τη φανέλα που γράφει Μάικ. Αγοράζει πάντα πριν από τον αγώνα και από συγκεκριμένη κάβα αλλιώς φορούς χωρίς αλάτι. Γιατί ρε Μάικ πίεση έχεις. Τους οποίους τρώει μόνο στη διάρκεια του αγώνα. Έλα ρε εσύ. Ναι. Έχει το Μάικ, ο Ελαφρά Ταξιαρχία, ο Τζορτζ Μπες, ο Κουρέας. Τόσοι είναι, τρεις είναι. Ο Blue Brigade. Α, κι άλλους. Ελπίζω στη γάμα εθνική να μαζεύουν την περισσότερη, έτσι. Άντε μπράβο! Ιστορικό σωματείο ρε, Απόλλωνας και Πανιώνιος. Ιστορικά σωματεία ρε. 2 αιώνες πριν.